Η Credit Suisse θα δανειστεί έως και 54 δισεκατομμύρια δολάρια από την Εθνική Τράπεζα της Ελβετίας, αφού είδε τις μετοχές της να βυθίζονται κατά 24% την Τετάρτη. Η κίνηση επιβεβαιώνει μια προηγούμενη υπόσχεση των ελβετικών ρυθμιστικών αρχών να παρέμβουν εάν χρειαστεί. Η παρέμβαση ωστόσο ήρθε πολύ αργά για να αποτρέψει το χτύπημα στη Wall Street. Ο Dow Jones έκλεισε με υποχώρηση 0,9%. Η εμπιστοσύνη στους παγκόσμιους χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς έχει κλονιστεί από τις χρεοκοπίες τραπεζών στις ΗΠΑ, ξεκινώντας από τη Silicon Valley Bank. Πολλοί ανησυχούν για τα πόνερα στην Ευρώπη, ωστόσο Ευρωπαίοι αξιωματούχοι, όπως ο πρόεδρος του Eurogroup, Pascal Donoghue, διαβεβαιώνουν ότι οι τράπεζες της Ευρωζώνης είναι σε καλή κατάσταση και δεν είναι άμεσα εκτεθειμένες στη Silicon Valley Bank. Σήμερα θα παρακολουθήσω τις ειδήσεις, θα δω πώς θα εξελιχθούν και ναι, αν δω ότι χειροτερεύει, θα πρέπει να σκεφτώ να μεταφέρω τα χρήματά μου σε άλλη τράπεζα. Πιστεύω ότι υπάρχει έλλειψη εμπιστοσύνης που οδήγησε σε αυτό. Όσον αφορά την εμπιστοσύνη, είμαι σίγουρη αυτή τη στιγμή, γιατί θα έλεγα ότι η τράπεζα αυτή είναι πολύ μεγάλη για να αποτύχει. Η ψηλόβαθμη πηγή της τραπεζικής εποπτείας της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας ανέφερε ότι η ΕΚΟΤΟΥ δεν είχε και δεν θα έχει κάποια έκτακτη συνεδρίαση, με την επόμενη προγραμματισμένη συνεδρίασή της να έχει οριστεί για τις 23 με 24 Μαρτίου.